Ο φορέας Forcom, διαπανεπιστημιακή κοινοπραξία για την εξαποστάσεως εκπαίδευση αναγνωρισμένη από το Υπουργείο Παιδείας της Ιταλίας, σε συνεργασία με τους φορείς Auxilium από την Αυστρία, Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο από την Ελλάδα, IRIV από τη Γαλλία, Gruppo Pragma από την Ιταλία και Tishner European University από την Πολωνία και μέσα από το πρόγραμμα Leonardo da Vinci παρουσιάζει το έργο TIPS T-Learning to Improve Professional Skills for Intercultural Dialogue. Το έργο TIPS αναπτύσσει και δοκιμάζει ένα διαδικτυακό πιλωτικό επιμορφωτικό πρόγραμμα για άτομα που ενδιαφέρονται να εργαστούν στο νέο συναρπαστικό πεδίο της πολιτισμικής διαμεσολάβησης στην Ευρώπη. Ποιος είναι ο πολιτισμικός διαμεσολαβητής? Ο πολιτισμικός διαμεσολαβητής ενεργεί ως μεσολαβητής που βοηθά τους ξένους πολίτες να ενσωματωθούν στην χώρα υποδοχής τους μέσα από την επικοινωνία, την εμβάθυνση των πολιτιστικών ενιών και την παροχή επαγγελματικών συμβουλών. Τι είναι το πρόγραμμα TIPS? Το έργο TIPS σχεδίασε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα το οποίο βασίζεται στη μεθοδολογία T-Learning, ενσωματώνοντας τα εργαλεία TV Learning, e-Learning και Mobile Learning, επιτρέποντας στους εκπαιδευόμενους να υλοποιήσουν μια εξατομικευμένη μαθησιακή διαδρομή βασιζόμενη στη διαθεσιμότητα, τον τύπο μάθησης και τις εκπαιδευτικές τους ανάγκες. Οι συμμετέχοντες του προγράμματος TIPS θα εκπαιδεύονται άμεσα στο εργασιακό τους περιβάλλον χάρη στη φορητότητα της μεθοδολογίας T-Learning, η οποία συνδυάζει την εκπαίδευση στην πράξη με την εκμάθηση επί το έργο. Τι προσφέρει το εκπαιδευτικό πρόγραμμα του TIPS? Οι εκπαιδευόμενοι του TIPS θα έχουν πρόσβαση σε διαφορετικά μαθησιακά αντικείμενα και εργαλεία καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος, περιλαμβάνοντας ακουστικά μαθήματα, quiz αλληλεπίδρασης, IPTV βίντεο, εκπαιδευτικές ενότητες μέσα από κινητό τηλέφωνο, σημειώσεις διαλέξεων, γλωσσάριο, βιβλίο φράσεων και ηλεκτρονικό βιβλίο του TIPS. Ποια θέματα καλύπτει το πρόγραμμα του TIPS? Οι 5 εκπαιδευτικές ενότητες του προγράμματος είναι: εισαγωγή στο επιμορφωτικό πρόγραμμα του TIPS, πολιτισμική διαμεσολάβηση, το επαγγελματικό προφίλ, η ψυχολογία του πολιτισμικού διαμεσολαβητή, εθνική και ευρωπαϊκή νομοθεσία, πολιτισμική διαμεσολάβηση, τομείς εφαρμογής. Οι εκπαιδευόμενοι του TIPS θα έχουν την ευκαιρία να συμμετάσχουν σε ένα πανευρωπαϊκό δίκτυο, στο οποίο θα έχουν τη δυνατότητα να συνομιλούν και να μοιράζονται τις εμπειρίες και τις προτάσεις τους με άλλους χρήστες του TIPS μέσα από φόρουμ συζητήσεων, συνομιλίες και εικονική τάξη. Το έργο TIPS προωθεί τη μεθοδολογία T-Learning, ενσωματώνοντας τριπλή τεχνολογική πλατφόρμα, συγχώνευση των τεχνολογιών TV Learning, e-Learning και M-Learning, τεχνολογία που ενισχύει την εκπαίδευση, εστιάζοντας σε εκπαιδευτικές διαδικασίες που βασίζονται σε διαφορετικά μέσα, προσαρμοζόμενα προγράμματα όπου οι εκπαιδευόμενοι μπορούν να υλοποιήσουν μια εξατομικευμένη μαθησιακή διαδρομή βασιζόμενη στον τύπο μάθησης και τις εκπαιδευτικές τους ανάγκες, σύγχρονα εργαλεία και εκπαιδευτικές πρακτικές για διαδικτυακή εκπαίδευση.